Η σελήνη κάνει μια περιστροφή γύρω από τη Γη σε 27,32 ημέρες. Ενώ ο ήλιος περιστρέφεται γύρω από τη Γη, αν θεωρήσουμε σύστημα αναφοράς τη Γη που δεν αλλάζει την ουσία των πραγμάτων, σε ένα τροπικό έτος 365,24 μέρες. Αν διαιρέσουμε αυτά τα δύο νούμερα δίνει το 13,368 κλπ, αυτό το τραγικό νούμερο, το οποίο είναι πόσα αστρικά φεγγάρια υπάρχουν μέσα σε ένα έτος. Για να δημιουργήσει αυτή τη σχέση ο κατασκευαστής χρησιμοποίησε τα γρανάζια που γράφω εδώ κάτω, αλλά θα δούμε καλύτερα με το αρχείο GeoGebra που περιγράφει όλο αυτό το θέμα. Βλέπουμε εδώ την μπρόστια όψη του μηχανισμού που ήταν δύο δείκτες, ας τους δούμε σε κίνηση. Ο δείκτης του ήλιου και της σελήνης. Ο δείκτης της σελήνης έκανε μια πλήρη περιστροφή σε ένα μήνα, ενώ ο δείκτης του ήλιου σε ένα έτος. Να εξηγήσουμε εδώ κάποια πράγματα. Καταρχάς βλέπουμε ότι στον εσωτερικό κύκλο υπήρχαν γραμμένοι όλοι οι αστερισμοί του ζωδιακού κύκλου και επομένως μας έδειχνε ανα πάσα στιγμή τη θέση της σελήνης επάνω στην ουράνια σφαίρα και συγχρόνως και τη θέση του ήλιου. Στην επόμενη κλίμακα βλέπουμε ότι είναι γραμμένοι οι μήνες του Αιγυπτιακού ημερολογίου που ήταν τότε σε χρήση και με ελληνικά γράμματα φυσικά γραμμένοι, και έδειχνε ουσιαστικά ποιο μήνα είχαμε και απ' έξω ήταν 365 ημέρες που με μία διόρθωση πετυχαίναμε και το 1/4 της ημέρας κάθε 4 χρόνια. Αυτή η κλίμακα αποσπάτω και πήγαινε ένα βήμα πίσω. Τώρα ο χειριστής θα το δείξουμε αργότερα αυτό, με ένα χειριστήριο χερούλι στο πλάι του μηχανισμού, περιστρέφοντας το όπως εμείς βάζουμε στη σωστή θέση τους λεπτοδείκτες σε ένα σταματημένο ρολόι που το περιστρέφουμε και κινούνται και οι δύο μαζί. Έβαζε σε κίνηση τους δύο δείκτες, οι οποίοι είχαν μια μεταξύ τους σχέση σε μια πλήρη περιστροφή του δείκτη της σελήνης. Ήταν διάρκεια ενός μήνα, ενώ μια πλήρης περιστροφή του δείκτη του ήλιου ήταν ένα έτος. Εδώ όμως συγχρόνως έδειχνε και τη θέση πάνω στον ουρανό και μάλιστα να σχολιάσουμε ότι όταν η σελήνη έφτανε στην ίδια θέση του ουρανού, δηλαδή στον ίδιο αστέρα, είχαμε ένα αστρικό μήνα. Δηλαδή αν σταματήσουμε τη σελήνη εκεί που είχε ξεκινήσει, θα δούμε ότι επάνω αυτά τα βοηθητικά κείμενα που έχω βάλει, τις ενδείξεις, θα μας δείξουν ένα αστρικό μήνα. Να το προσπαθήσουμε. Πέρασε λίγο, αλλά εν πάση περιπτώσει ένα. Ναι, αλλά ενώ πριν, αν το είχατε προσέξει, ήταν νέα σελήνη, δεν ήταν σκοτεινή, τώρα έχουμε ήδη κάποιο κλάσμα, ένα μηνίσκο σχηματιστεί, και αυτό οφείλεται στο ότι ο ήλιος έχει μια κίνηση παρατηρώντας το από τη Γη επάνω στην ουράνια σφαίρα. Άρα δηλαδή, εάν βάλουμε τη σελήνη να φτάσει τον ήλιο, θα χρειαστούν άλλες 2 μέρες, δηλαδή να φτάσουμε στις 29,5 μέρες, που είναι ο ένας σεληνιακός μήνας. Άρα δηλαδή εδώ είχαμε αυτούς τους δύο δείκτες, οι οποίοι δείκτες έχουν αυτή τη μεταξύ τους σχέση. Ένα έτος, 13 και τόσα φεγγάρια. Να δούμε τη σχέση πώς την πέτυχε ο κατασκευαστής. Εδώ βέβαια να δείξουμε και κάτι ακόμα πριν φύγουμε, ότι με ένα γρανάζι που υπήρχε στο ιστορικό της σφαίρας αυτής που βλέπουμε, που απεικονίζει τη σελήνη, είχαμε και τις φάσεις σελήνης, που αυτό το πετύχαινε ο κατασκευαστής με μια σφαίρα που είχε 2 χρώματα, και τα χρώματα αυτά, δηλαδή ήταν μισή μαύρη και μισή άσπρη, και καθώς γύριζε μας έδειχνε αυτή την αίσθηση των φάσεων της σελήνης. Πάμε στο ιστορικό του μηχανισμού, ψηφιακά μεταφερόμαστε στο ιστορικό του μηχανισμού.
Εδώ βλέπουμε τώρα όλα τα γρανάζια του μηχανισμού, δηλαδή αν βάλουμε σε κίνηση το μηχανισμό θα δούμε ότι κινούνται όλα τα γρανάζια και ας φαίνονται ακίνητα. Προς είναι αργά, αν το βάλω λίγο πιο γρήγορα, εντάξει. Τώρα, εδώ έχουμε το εξής πλεονέκτημα, θα το δούμε και στη συνέχεια. Πατώντας το σειρμό του μέτρων, απομονώνονται μόνο τα γρανάζια του σειρμού του μέτρων. Εμείς τώρα θα μελετήσουμε τον σειρμό της σελήνης. Εδώ έχω κρατήσει τα γρανάζια που φτιάχνουν αυτή τη σχέση των δύο δικτών και τους δύο δείκτες, απλώς δεν έβαλα τους δίσκους του ήλιου και της σελήνης που μας μπερδεύουν. Λοιπόν, εδώ τώρα πώς κινούνται αυτά τα γρανάζια και δίνουν αυτή τη μεταξύ τους σχέση. Εδώ καταρχάς να εξηγήσουμε πριν τα χωρίσω ότι όπως και στο δικό μας ρολόι είναι δύο άξονες, ο ένας περνάει μέσα στον άλλο σαν σωλήνα και ο ένας κινείται πιο γρήγορα, αλλά οι δύο αυτοί δείκτες έχουν δύο δικούς άξονες ανεξάρτητους. Ας το σταματήσω. Καταρχάς να δούμε αυτά τα νούμερα. Εμφάνιση κειμένου. Δηλαδή, ένας αστρικός μήνας, 27,32 ημέρες. Ένα τροπικό έτος, 365, κτλ. Ημέρες. Αν τα διαιρέσουμε αυτά, μας δίνει το τραγικό νούμερο του εδώ, που σημαίνει ότι μέσα σε ένα έτος υπάρχουν 13,368 κλπ. Αστρικά φεγγάρια, δηλαδή περιστροφές της σελήνης γύρω από τη Γη. Για να το πετύχει αυτό ο κατασκευαστής χρησιμοποίησε μια σειρά δοντιών, θα τα περιγράψουμε σε λίγο, και κατάφερε να πετύχει το νούμερο 133684, που αν το συγκρίνουμε με το επιθυμητό χάνει μόνο 2 ψηφία στο τέταρτο δεκαδικό ψηφίο. Τώρα πώς έγινε αυτό το πράγμα? Ας το βάλουμε σε κίνηση για να δείτε εδώ μια γεωμετρία που βοηθάει. Αυτό το γρανάζι, το οποίο μπορώ να το αλλάξω θέση άξονα, είναι πάντα να ακουμπάει το πράσινο στο θαλασσιάρι, δηλαδή η μεταξύ τους μεταφορά κίνησης δεν χαλάει όπου και να το βάζαμε. Αν μεταφέρω και αυτό πιο εκεί, αυτό εκεί, τώρα μπορούμε να περιγράψουμε αυτή την κίνηση. Ας σταματήσω την κίνηση για να μην μας ζαλίζει. Δηλαδή το κεντρικό γρανάζι των 64 γραναζιών που έδινε την κίνηση σε όλα τα γρανάζια είναι συνδεδεμένο με το γρανάζι των 48 δοντιών, αυτό εδώ, εμφάνιση κειμένου, συγγνώμη, των 38 το μπλε, το οποίο είναι πακτωμένο με το θαλασσί που έχει 48 δόντια. Εδώ υπάρχει και ένα 32 κατά λάθος, αλλού έπρεπε να είναι, και το οποίο είναι συνδεδεμένο με το πράσινο γρανάζι των 24 δοντιών. Άρα δηλαδή 1, 2, 3, 4 μας κάνουν την τετράδα που περιγράψαμε πριν στο σειρμό των 4 γραναζιών και δίνει αυτό το αποτέλεσμα. Ναι, αλλά επειδή το πράσινο είναι ενωμένο με το πορτοκαλί 127 και το πορτοκαλί με το μπλε που είναι 32 δόντια, συνεχίζει αυτός ο σειρμός και φτάνει μέχρι εκεί κάτω, άρα πετυχαίνει αυτό το αποτέλεσμα. Το τελευταίο γρανάζι είναι ίδιο με εκείνο και κάνει την αντιστροφή, δηλαδή αλλάζει την φορά κίνησης και έχουμε σαν συνέπεια οι δύο δείκτες να έχουν ίδια φορά κίνησης. Τώρα, άλλαξε τη θέση των κέντρων των γραναζιών ώστε το τελευταίο να συμπέσει με το πρώτο και να βγαίνουν στην πρόστια όψη του μηχανισμού ο ένας μέσα στον άλλον οι δύο άξονες. Άρα δηλαδή κατάφερε ο κατασκευαστής με αυτό το δύσκολο εγχείρημα να δείξει τον σειρμό της, να πετύχει οι δύο δείκτες αυτοί να κινούνται με αυτή τη μεταξύ τους σχέση. Μελετήσαμε στην προηγούμενη ενότητα το σειρμό της σελήνης και την κίνηση των δύο δικτών αυτών. Ο δείκτης που κινείται γρήγορα και μετράει την περιστροφή της σελήνης γύρω από τη Γη, διάρκεια δηλαδή ένα αστρικό μήνα, ο δείκτης αυτός κινείται με σταθερή γωνιακή ταχύτητα. Ναι, αλλά αν παρατηρήσουμε προσεκτικά τη σελήνη, θα δούμε ότι επάνω στο στερέωμα κατά τη διάρκεια ενός μήνα θα δούμε ότι σε άλλα σημεία του ουρανού κινείται αργά και σε άλλα γρήγορα. Αυτό οφείλεται στη γνώση πια που έχουμε, δηλαδή
στο γεγονός ότι η τροχιά της σελήνης είναι μια έλλειψη και στο κοντινότερο σημείο με τη γη το περίγειο κινείται πιο γρήγορα, ενώ στο μακρινό σημείο κινείται πιο αργά. Αυτό είχε παρατηρηθεί από τους αρχαίους αστρονόμους και η γνώση αυτή είχε ενσωματωθεί στο μηχανισμό των αντικειθήρων. Άρα δηλαδή θα πρέπει να φτιάξουμε ένα δείκτη ο οποίος να μην κινείται με γωνιακή ταχύτητα, αλλά να προσομοιάζει την κίνηση της σελήνης και σε άλλα σημεία να πηγαίνει αργά και σε άλλα γρήγορα. Άρα δηλαδή εδώ θα έλεγα αυτός ο δείκτης, τουλάχιστον όταν είναι λάθος, τον καταργούμε και τώρα δεν μας χρειάζεται να έχουμε και το δείκτη του ηλίου μόνο του. Για να πετύχει ο κατασκευαστής αυτό το πράγμα, πρόσθεσε στο μηχανισμό άλλα 6 γρανάζια. Να δούμε εδώ ένα κείμενο. Τα 4 από αυτά είχαν 50 δόντια, είναι αυτά τα μεγάλα που βλέπουμε, και άλλα 2 που είχαν βοηθητικό χαρακτήρα με 32 δόντια. Τώρα, πώς λειτουργούσε αυτό το σύστημα? Μάλιστα αυτά τα 2 γρανάζια ήταν συνδεδεμένα με το σύστημα πύροσχισμοί που θα αναλύσουμε, το οποίο είναι, θα λέγαμε, το ιδιοφυές τμήμα του μηχανισμού, και το οποίο αυτά τα 2 γρανάζια βρισκόντουσαν τοποθετημένα επάνω σε ένα άλλο γρανάζι, στο ε3 είναι στην κωδικοποίηση που του έχουμε δώσει. Εδώ να εξηγήσω το σχήμα, ότι για να φαίνονται καλύτερα τα γρανάζια έχω κόψει το εσωτερικό του γρανάζιου και έχω βάλει αυτή την μπάρα σαν άξονα. Θα μπορούσε να είναι και έτσι το γρανάζι, δηλαδή στην πραγματικότητα κάνει την ίδια δουλειά. Το εντυπωσιακό είναι βέβαια ότι αυτό το γρανάζι κάνει μια άλλη δουλειά και συγχρόνως δεύτερη δουλειά εδώ, δηλαδή είναι μέρος του σειρμού του Σάρου, να το δούμε το σειρμό του Σάρου, δηλαδή τούτο εδώ το γρανάζι, και τελικά αν γυρίσουμε πίσω στο δικό μας το θέμα, τα 2 αυτά γρανάζια ήταν τοποθετημένα επάνω στο γρανάζι ε3 και καθώς αυτό κινείτο ακολουθούσαν την πορεία του, ενώ είχαν μια δική τους κίνηση. Το πώς συνέβαινε αυτό το πράγμα θα το δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε 2 γρανάζια, ένα χρυσαφί και ένα μπλε, τα οποία είναι παράλληλα, δηλαδή το ένα είναι μπροστά και το άλλο πίσω, και όπως θα δούμε είναι εμπλεγμένα με το περίφημο σύστημα πύρος-σχισμοί, το οποίο θα εξηγήσουμε και στη συνέχεια. Εκείνο που μπορούμε να δούμε είναι ότι τώρα το μπλε αρχίζει να επιταχύνεται, πηγαίνει γρήγορα. Το καφέ, το χρυσαφί, τι να το πούμε, πηγαίνει με σταθερή γωνιακή ταχύτητα. Άρα εδώ βλέπουμε το εξής γεγονός, ότι το μεν χρυσαφί γρανάζι θα είναι το γρανάζι που δίνει το τελευταίο στο σειρμό της σελήνης, που κινείται με γωνιακή ταχύτητα όσο ένας αστρικός μήνας, ή για την ακρίβεια παίρνει κίνηση από το τελευταίο γρανάζι, αν θέλετε, και με το σύστημα αυτό η κίνηση αυτή, η σταθερή γωνιακή ταχύτητας κίνηση γίνεται παλινδρομική. Να δούμε πώς γίνεται αυτό το φαινόμενο. Ξεχωρίζω τα 2 γρανάζια. Στο πρώτο γρανάζι λοιπόν βλέπουμε ότι αυτό που λέμε πύρος είναι ένα καρφί στερεωμένο σε ένα σταθερό σημείο της επιφάνειας, και το οποίο είναι κάθετο στο επίπεδο του γραναζιού, δηλαδή αυτή τη στιγμή προς τα έξω, και γι' αυτό το βλέπουμε σαν ένα στρογγυλό σημείο. Στο μπλε γρανάζι, που έχει τα ίδια δόντια, αλλά ο αριθμός των δοντιών δεν επηρεάζει τη μεταξύ τους κίνηση, όπως είναι το ίδιο μέγεθος, έχει ένα αυλάκι στο οποίο θα περάσει ο πύρος μέσα και είναι κατάλληλα μεγάλο ώστε να μπορεί να παλινδρομεί μέσα εκεί. Να το δούμε αυτή την εμπλοκή. Παίρνουμε το μπλε γρανάζι και το μεταφέρουμε, το περνάμε από πάνω από το καφέ, το κάπα χάνεται και ο πύρος, και τώρα θα τα φέρουμε έτσι ώστε ο πύρος να περάσει μες στο αυλάκι. Τώρα εδώ πέρα έχει γίνει ένα τόπιμα, ας πούμε, αλλά για να φαίνεται η γεωμετρία του προβλήματος, κανονικά το κάπα είναι στο πίσω μέρος, δεν φαίνεται.
με άδεια γεωμετρίας, ας πούμε, το δείχνουν μπροστά. Μία όψη αυτού του συστήματος πλάγια που φωτίζει το θέμα είναι αυτή εδώ, δηλαδή ότι το μεν χρυσαφί γρανάζι έχει έναν άξονα που είναι στηριγμένος προς τα κάτω και μπορεί να κινείται γύρω από αυτόν τον άξονα ελεύθερα. Το ίδιο και το άλλο γρανάζι με έναν άξονα που είναι στηριγμένος στην οροφή προς τα πάνω και μπορεί να κινείται ελεύθερα. Παρ' όλα αυτά όμως ο πύρος εδώ, ο πύρος του γραναζιού του καφέ έχει περάσει μέσα στη σχισμή που έχει το μπλε γρανάζι και θα δούμε τώρα ότι καθώς θα μπει σε κίνηση, δική του κίνηση το καφέ, υποχρεώνει, γιατί το τραβάει, είναι μέσα στη σχισμή και το αναγκάζει να δούμε και τους δείκτες. Ο μεν δείκτης, ο μαύρος, περιγράφει την κίνηση του κίτρινου γραναζιού, του καφέ τέλος πάντων, και μπορούμε να πούμε ότι είναι σταθερή γωνιακή ταχύτητα που εκφράζει τον αστρικό μήνα με μια ένσταση εκεί, αλλά δεν πειράζει, ας το φανταστούμε έτσι. Ενώ ο κόκκινος δείκτης εκφράζει την γωνιακή ταχύτητα του μπλε γραναζιού. Τώρα βλέπουμε ότι είχε μείνει πίσω το μπλε και το προλαβαίνει και ξεκινάνε μαζί. Βλέπουμε όμως ότι το μπλε γρανάζι μπαίνει μπροστά, διότι κινεί το πιο γρήγορα, αρχίζει τώρα να επιβραδύνει εξαιτίας όλα αυτά του πύρου, θα το φτάσει και ούτω καθεξής. Εκείνο όμως που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι σε διάστημα ήδη μισού κύκλου, αλλά σε ένα κύκλο μέσα έχουμε την ίδια περίοδο για τα δύο γρανάζια. Δηλαδή κινούνται, όταν κάνει το ένα μια περιστροφή, κάνει και το άλλο. Απλώς το ένα, άρα δηλαδή αστρικός μήνας θα λέγαμε, αλλά το ένα κινείται σταθερά, ομοιόμορφα δηλαδή, ενώ το άλλο παλινδρομίζει. Άρα δηλαδή είναι αυτό που κάνει η σελήνη και που το πέτυχε ο κατασκευαστής με αυτό το πράγμα. Τώρα, εδώ πέρα έχω βάλει ένα τρίτο, κανονικά υπάρχει και ένα τέταρτο, θα το δούμε στη συνέχεια, που παίρνει την κίνηση από το μπλε, άρα αυτό το θαλασσί γρανάζι έχει αυτή τη μη ομαλή κίνηση. Τώρα, εδώ μπορούμε να δούμε και κάποιες γραφικές παραστάσεις. Υπάρχει και ένα υπόμνημα, αλλά ας τα εξηγήσουμε. Ας δούμε πρώτα την μπλε αυτή γραμμή που κατεβαίνει και αυτή είναι εδώ που πάει οριζόντια, που εκφράζουν ταχύτητες. Ας το σταματήσω κάποια στιγμή για να το καταλάβουμε. Δηλαδή, αυτό εκφράζει την ταχύτητα ενός σημείου πάνω στο μπλε γρανάζι. Στην αρχή η ταχύτητα ήταν πολύ μεγάλη όταν ήταν εδώ ο δείκτης και συνεχώς λιγοστεύει. Αντίθετα η ταχύτητα η γωνιακή ταχύτητα, ας την πούμε, η ταχύτητα ενός σημείου επάνω στην περιφέρεια του μπλε γραναζιού ή τη γωνιακή ταχύτητα ίδια μορφή θα έχουν. Αυτή η αντίθετα είναι σταθερή. Εντάξει. Αν το βάλουμε να δούμε τη συνέχεια, θα δούμε ότι εδώ όταν γίνει οριζόντιο αυτό το σύστημα φτάνει στο χαμηλότερο σημείο η ταχύτητα και μετά αρχίζει να ανεβαίνει πάλι. Η άλλη είναι πάντα σταθερή. Εδώ να σχολιάσουμε ότι αυτά τα δύο μεγέθη, η διάκεντρωση των δύο κύκλων που είναι αυτή εδώ, των δύο γραναζιών τέλος πάντων, ή η απόσταση του πύρου επηρεάζουν το φαινόμενο, δηλαδή τα μέγιστα και τα ελάχιστα. Άρα δηλαδή ανάλογα με το πόσο κοντά, αυτά τα γρανάζια είναι πάρα πολύ κοντά, είναι σε απόσταση 1-1,5 χιλιοστό νομίζω, και η διάκεντρος, δηλαδή όχι η απόσταση, η διάκεντρος εδώ, ενώ το S είναι η θέση του πύρου, εδώ η θέση του πύρου από το κέντρο, πόσο η απόσταση είναι. Άρα βλέπουμε ότι με αυτά τα δύο μεγέθη μπορούσε να αλλάξει το φαινόμενο. Έχω κάνει μια μελέτη στο φαινόμενο αυτό που το δημοσίευσα και σε εισήγηση στο συνέδριο της Μαθηματικής Εταιρείας πέρυσι, που υπάρχει όλο το μαθηματικό, δηλαδή έλυσα το πρόβλημα αυτό του μαθηματικά και επομένως είναι και δυνατή αυτή η παρουσίαση των γραφικών παραστάσεων. Εδώ είναι ένα μέρος αυτών των πράξεων. Η εισήγηση επισυνάπτει και μπορεί κάποιος να τη δει αναλυτικά. Τώρα, αν δούμε και τις κλείνουμε αυτά τα πολύπλοκα, αν δούμε στη συνέχεια
Τις άλλες δύο καμπύλες, την κόκκινη και τούτη εδώ την χρυσαφή πάλι, η μεν μία είναι μια κανονική ημιτονοειδής και εκφράζει την κίνηση που έχει, συναρτής του χρόνου, την απομάκρυνση συναρτής του χρόνου, ενός σημείου που βρίσκεται στην περιφέρεια του κίτρινου γραναζιού, του χρυσαφιού τέλος πάντων. Αυτή εδώ, γιατί είναι ημιτονοειδής, επειδή αυτό κάνει ομαλή κυκλική κίνηση. Αντίθετα, η κόκκινη γραφική παράσταση είναι αυτή που είναι σαν ημιτονοειδής, επειδή έχει παραμορφωθεί εξαιτίας αυτού του φαινομένου και περιγράφει την κίνηση ενός σημείου που βρίσκεται στην περιφέρεια του μπλε γραναζιού ή του θαλασσιού αντίστοιχα. Και νομίζω ότι έχουμε ολοκληρώσει τη μελέτη του συστήματος Πύρο-Σχισμοί και θα κλείσει στη συνέχεια με την επικυκλική τοποθέτηση του συστήματος που θα την πούμε αμέσως μετά. Πάμε στο τελευταίο κομμάτι του σειρμού της σελήνης, που είναι η επικυκλική τοποθέτηση γραναζιών επάνω σε άλλα γρανάζια. Εδώ πρέπει να κάνουμε λίγο αστρονομία. Είχαμε δείξει στην προηγούμενη ενότητα τη γραμμή των αψίδων, δηλαδή η γραμμή που συνδέει το περίγειο και το απόγειο, και αυτή η γραμμή όμως δεν είναι σταθερή στον ουρανό, δηλαδή καθώς φανταστείτε μια έλλειψη πάνω στην οποία κινείται η σελήνη και ο άξονας, ο μεγάλος έλλειψης, είναι η γραμμή των αψίδων. Αυτή η γραμμή των αψίδων αλλάζει, κινείται στον ουρανό, με αποτέλεσμα ο χρόνος που κάνει η σελήνη από περίγειο σε περίγειο ή από απόγειο σε απόγειο να μην συμπίπτει με τον χρόνο του αστρικού μήνα, αλλά να είναι λίγο μεγαλύτερος, γιατί απομακρύνεται το περίγειο και το απόγειο συναρτής του χρόνου. Αυτό το πράγμα κατάφερε ο κατασκευαστής του μηχανισμού να το περάσει στην κατασκευή και θα το εξηγήσουμε στη συνέχεια πώς. Επιστρέφουμε στο σύστημα Πύρο-Σχισμοί, ανακεφαλαίωση εδώ είναι το γρανάζι με τον πύρο, το γρανάζι με τη σχισμή, κίνηση, η εμφάνιση των δικτών που δείχνουν αυτό το πράγμα, δηλαδή τις δύο ταχύτητες που αλλάζουν, και είχαμε συζητήσει ότι εδώ έχουμε την γραμμή των αψίδων, τουλάχιστον από πλευράς χρονικής. Δεν έχουμε εδώ ούτε τη σελήνη ούτε τίποτα, δύο γρανάζια έχουμε. Τώρα πάμε αυτά τα δύο γρανάζια. Ο κατασκευαστής είχε την ιδέα, για να πετύχει αυτό που ήθελε, να τα τοποθετήσει επάνω σε ένα μεγαλύτερο γρανάζι, το γρανάζι ε3, που ήταν γρανάζι ενός άλλου σειρμού, δηλαδή του σειρμού του Σάρου. Το γρανάζι αυτό, σε προηγούμενη παρουσίαση το είχα δείξει καφέ και διάτρετο. Εδώ δεν υπήρχε λόγος και για καλύτερη εμφάνιση του αποτελέσματος το έχω πλήρες. Τώρα, εδώ πρέπει να δούμε τα εξής, ότι το γρανάζι το πράσινο θα μπει σε κίνηση. Αυτά που είναι καρφωμένα επάνω του, στερεωμένα με κάποιους τρόπους, θα το ακολουθούν και θα έχουν μια δική τους κίνηση. Ναι, αλλά αυτή την κίνηση πώς θα την πάρουν, γιατί αυτά είναι συνδεδεμένα, θα συνδεθούν με το τελευταίο γρανάζι του σειρμού της σελήνης. Πώς θα πάρουν την κίνηση από εκεί? Μηχανικά αυτό μπορούμε να το λύσουμε με ένα γρανάζι που να έχει τον ίδιο άξονα περιστροφής με το πράσινο, αλλά οι δύο άξονες να είναι παράλληλοι, ο ένας μέσα στον άλλο σαν σωλήνα. Και έτσι πετυχαίνουμε αυτό να έχει μια δική του κίνηση και αυτό μια δική του κίνηση, την οποία μεταδίδει στα άλλα γρανάζια. Να το δούμε αυτό. Καταρχάς βάζω σε κίνηση μόνο τα τρία γρανάζια, δηλαδή για να το καταλάβουμε καλύτερα. Τούτο το γρανάζι που είναι με 50 δόντια παίρνει κίνηση με άξονα από το τελευταίο γρανάζι του σειρμού της σελήνης που είχε 32 δόντια, αν θυμόστε, και δίνει κίνηση στα δύο τα γρανάζια, το καφέ και το μπλε, τα οποία κάνουν τη γνωστή μας κίνηση. Και μάλιστα εδώ θα μπορούσαμε να σχολιάσουμε ότι ο χρόνος περιστροφής αυτού του γραναζιού, που ήταν όσο ένας αστρικός μήνας, συμπίπτει
με το χρόνο περιστροφής του καφέ, διότι είναι σε απλή σύνδεση. Το δε μπλε που είναι συνδεδεμένο με το σύστημα πύρος-σχισμή κάνει μια ανομοιόμορφη κίνηση, αλλά έχει προφανώς την ίδια περίοδο, διότι σε κάθε πλήρη περιστροφή του καφέ συμπίπτουν οι άξονες. Εάν τώρα όμως βάλουμε όλο αυτό το σύστημα και το πράσινο γρανάζι να κινείται, θα δούμε τώρα το εξής, ότι έχει μπει σε κίνηση το πράσινο γρανάζι, με αποτέλεσμα να μεταφέρονται αυτά τα γρανάζια μαζί του, ενώ κινούνται με αυτά. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να επηρεάζει την κίνησή τους και αλλάζουν οι περίοδοι. Αυτό βέβαια παίρνει κίνηση απ' έξω. Αυτό ακουμπάει με εκείνα τα δόντια, επειδή αυτό περιστρέφεται το καφέ, επηρεάζεται και αφαιρείται, όπως θα δούμε, χρόνος περιστροφής. Και συγκεκριμένα θα δούμε το εξής, ότι οι δείκτες όταν συμπέσουν στη γραμμή των αψίδων, ο χρόνος που χρειάζεται, να το δούμε εξ αρχής, επαναφορά, δηλαδή ενώ ο χρόνος που χρειαζόταν αυτοί οι δείκτες για να φτάσουν στη γραμμή των αψίδων, αν ήταν σταθερή θα ήταν εδώ στην διάμετρο την οριζόντια, επειδή η γραμμή των αψίδων κινείται, θα είναι μεγαλύτερος. Άρα έχουμε δηλαδή το μπλε γρανάζι να έχει μια μεγαλύτερη περίοδο, και αυτή η περίοδος είναι ο χρόνος του ανομαλιστικού μήνα, δηλαδή ο χρόνος που χρειάζεται η σελήνη για να φτάσει από περίγειο σε περίγειο ή από απόγειο σε απόγειο. Αυτή την κίνηση τώρα του μπλε γραναζιού με ένα τέταρτο γρανάζι, το μόβ, παίρνουμε την κίνηση. Εδώ ο άξονας αυτός είναι πάρα πολύ κοντά, εδώ το σχήμα μας απλώς είναι γεωμετρία και μεγάλες διαστάσεις, και επομένως μπορούσε να έχουμε το αποτέλεσμα παρμένο από αυτό το μόβ γρανάζι, που ήταν ο χρόνος του ανομαλιστικού μήνα, το οποίο μεταφερόταν με 2 γρανάζια των 32 και έφτανε στην πρόστια όψη, που είχαμε επομένως το δείκτη της σελήνης να έχει την κίνηση του ανομαλιστικού μήνα. Επομένως, εδώ κλείνοντας αυτή την παρουσίαση, να κάνω το εξής σχόλιο, ότι το πράσινο γρανάζι με το πλήθος των δοντιών που είχε εξυπηρετούσε το σειρμό του στουσάρου που πρόβλεπε τις εκλήψεις, και το ίδιο γρανάζι εξυπηρετούσε το σειρμό της σελήνης για να πετύχει τον ανομαλιστικό μήνα. Δηλαδή, καταλαβαίνετε όλοι αυτοί οι χρόνοι και όλα αυτά τα απίστευτα νούμερα, πώς κατάφερε ο κατασκευαστής να τα συνδυάσει.